Καλησπέρα. Είχα πως έχω κάνει από το χέρι να με κάνει ανώμια φιλικά. Αιματώνω κάνει πίσω να σε παρακολουθήσω όμως ξαφνικά η καρδιά μου κάνει πίσω συγκρατηθήκα απ' το εγώ που θα ζήσω παρετηθήκα. Όμως τελικά η καρδιά μου κάνει πίσω συγκρατηθήκα από εγώ που θα ζήσω παρετηθήκα. Δεν υπάρχει λόγος να σ' αναζητήσω τι να δω εικόνες δεν θέλω να διπλήσω. Δεν υπάρχει η καρδιά μου κάνει πίσω συγκρατηθήκα απ' το εγώ που θα ζήσω παρετηθήκα. Δεν υπάρχει λόγος να σ' αναζητήσω και να δω εικόνες δεν θέλω να διπλήσω. Δεν υπάρχει λόγος να το παλέψω. Κάποιο λόγο θα έχεις που με θες να ζω έξω. Το αδείο σου στη σκέψη μου καθεί. Είναι έτος ελευθέρω επαφή. Είναι έτος ελευθέρω Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Σας ευχόμαστε καλό καλοκαίρι. Ευχαριστούμε που για άλλη μια φορά είστε εδώ, είστε δίπλα μας. Να ευχηθώ και καλή χρονιά στον Παναγιώτη Μασκυλιάδη εδώ στο Βολκάνο που κάθε χρόνο σας κρατάει συντροφιά και φέρνει εδώ ό,τι καλύτερο υπάρχει. Και πάμε να διασκεδάσουμε και να έχουμε ένα υπέροχο βράδυ. Σας ευχαριστούμε πολύ. Καλή διασκέδαση.